Αυτή την περίοδο είναι σε εξέλιξη νέες σημαντικές ανασκαφές για την έβριση της αρχαίας πόλης Ελίκης, μιας πολύ σημαντικής πόλης στην Αχαΐα, πολύ κοντά στο Αίγιο. Η Ελίκη είχε ιδρυθεί από Ίωνες και ήταν πρωτεύουσα και ιδρυτής της Αχαϊκής Δωδεκάπολης, ενώ αποτελούσε και λατρευτικό κέντρο όλης της Αχαΐας, με επίκεντρο το ναό του Ελικόνιου Ποσειδώνα. Ο ναός αυτός ήταν ο δεύτερος σημαντικότερος μετά από το Μαντίο των Δελφών. Η ιστορία μας ξεκινάει στα μέσα της εποχής του Χαλκού, όπου η πόλη ιδρύεται. Ο Ιων, ο γιος του Ξούθου και της Κρέουσας, κατέλαβε μεγάλο μέρος της Αιγιαλίας και ίδρυσε μια νέα πόλη στην οποία έδωσε το όνομα της συζύγου του, της Ελίκης. Η Ελίκη ήταν κόρη του Σεληνούντος, τελευταίου βασιλιά των Πελασγών Αιγιαλαίων. Η πόλη της Ελίκης, σύμφωνα με τον Όμηρο, συμμετείχε και στην εκστρατεία της Τρίας, ως μέρος της επικράτειας του Αγαμέμνονος. Κατά τα τέλη της Μικηναϊκής περίοδου, ξεκινάει και η κάθοδος των Δωριαίων, όπου οι Αχαιοί διώχνουν τους Ίωνες από την Αιγιάλεια και την Ελίκη, την οποία πολιορκούν, υποχρεώνουν τους Ίωνες να καταφύγουν στην Αττική και έκτοτε η Ελίκη ελέγχεται από τους Αχαιούς, οι οποίοι μετονομάζουν όλη τη γύρω περιοχή σε Αχαΐα. Η πόλη στη συνέχεια συμμετείχε μαζί με τους Τριζίνιους, οι οποίοι ήταν δωρεείς, στην αποικία της Μεγάλης Ελλάδος Σύβαρη, που έγινε γνωστή λόγω της πολυτελούς τριφυλής ζωής που έκαναν, εξού και ο Σιβαριτισμός, σε σημείο να απαγορεύσουν να ασκούνται στο εσωτερικό της πόλης δουλειές που έκαναν φασαρία, όπως η μεταλλουργία και η ξυλουργία. Ακόμη και τους κόκορες απαγόρευσαν επειδή τους ξυπνούσαν πολύ πρωί. Η Σύβαρη, η οποία καταστράφηκε από τον Κρότονα, είχε ιδρύσει μια άλλη αποικία, την Ποσειδονία, για την οποία έχουμε κάνει ειδικό βίντεο. Επίσης, ο Κρότον ήταν μια πόλη η οποία είχε μεγάλη παράδοση στους αθλητές και έχουμε κάνει ειδικό βίντεο για ένα εξ αυτών, τον Φάιλο. Επιστρέφοντας στην ιστορία της Ελίκης, στην πόλη μετά την κάθοδο των Δωριαίων έφτασαν και ο Τισαμενός με άλλους Λακεδαιμονίους. Ο Τισαμενός ήταν ο τελευταίος μυθικός βασιλιάς της Λακεδαιμονίας και εκδιώχθηκε από τη Σπάρτη από τον Αριστόδημο μετά από προδοσία. Μετά την εκδίωξή του, ο μυθικός βασιλιάς έφτασε στην Αχαΐα, όπου ζήτησε να εγκατασταθεί με τους συντρόφους του στην Ελίκη, αλλά και στις γύρω περιοχές. Παρότι το αίτημά του έγινε αρχικά δεκτό, η συγκατοίκηση με τους Αχαιούς δεν κράτησε πολύ, και μετά από μια σφοδρή σύγκρουση, οι Λακεδαιμόνιοι αποχώρησαν. Ο ίδιος ο Τισαμενός, μάλιστα, πέθανε κατά τον πόλεμο αυτό. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζει η καταστροφή της πόλεως. Οι αρχαίοι ιστορικοί Παυσανίας και Στράβων αναφέρουν ότι οι κάτοικοι της Ελίκης προκάλεσαν την οργή του Ποσειδώνα όταν πήραν από το ιερό και σκότωσαν οικέτες που είχαν καταφύγει σε αυτό. Συγκεκριμένα, απεσταλμένοι Ιώνες από τη Μικρά Ασία ζήτησαν από την πόλη να τους επιστρέψουν ένα σημαντικό άγαλμα του Ποσειδώνος. Και οι Αχαιοί όχι μόνο το αρνήθηκαν, αλλά ενώ οι Ιώνες βρίσκονταν στο ιερό του Ποσειδώνος ως οικέτες, αυτοί τους θανάτωσαν. Ένας τρομακτικός σεισμός και αμέσως μετά ένα τσουνάμι κατέστρεψαν ολοσχερώς την πόλη, η οποία εξαφανίστηκε κάτω από τη θάλασσα. Η γειτονική Βούρα, η οποία έχει συμμετάσχει επίσης σε αυτή την ιεροσυλία, καταστράφηκε από τη θεομηνία αυτή. Η καταστροφή της Ελίκης χρονολογείται περίπου στο 373 π.Χ. και νεότερες έρευνες τείνουν να καταλήξουν ότι μαζί με το σεισμό έγινε μια μεγάλη υποθαλάσσια κατολίσθηση, η οποία πιθανότατα προκάλεσε το τεράστιο τσουνάμι που σκέπασε ολοκληρωτικά την Ελίκη. Τις επόμενες ημέρες, πολλοί Αχαιοί πήγαν στη θαμμένη Ελίκη για να περισυλλέξουν επιζώντες, όμως σύμφωνα με τους αρχαίους ιστορικούς δεν βρέθηκε κανένας. Σήμερα κάποιοι παραλληλίζουν την Ελίκη με την Πομπία, και όχι άδικα. Οι έρευνες στην αρχαία Ελίκη συνεχίζονται ακόμη και σήμερα, και οι αρχαιολόγοι ευελπιστούν μέσω των ευρημάτων να βγουν στο φως άγνωστα στοιχεία της σημαντικής αυτής αρχαίας πόλης. Αυτή ήταν η ιστορία της υποβρύχιας Πομπίας, μιας άγνωστης πόλης στο ευρύ κοινό, αλλά με πολύ σημαντική συμμετοχή σε σημαντικές στιγμές της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ για περισσότερη ιστορία μπείτε στο kognoskoteam.gr.